Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτή εδώ την υπέροχη λαδένια κιμούλου με πολύ πλούσια υλικά. Και πιο συγκεκριμένα, εκτός από το κρεμμύδι και την ντομάτα, έχουμε προσθέσει ψιλοκομμένες πιπεριές, ελιές απείρινες και λίγη γραβιέρα ανάξου. Στην ιστήσιμη όμως εκδοχή μπορείτε να παραλείψετε το τυρί. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν να αναπιάσουμε το προζύμι μας. Σε ένα καθαρό σκεύος θα βάλουμε 150 γραμμάρια χλιαρό νερό. Εδώ έχουμε το προζύμι, το οποίο το βγάλαμε από το ψυγείο. Αυτό εδώ είναι. Θα αδειάσουμε το προζύμι μέσα στο νερό. Λοιπόν, αυτό το οποίο θα κάνω τώρα είναι θα προσπαθήσω να διαλύσω το προζύμι μέσα στο νερό. Αυτή τη διαδικασία μπορείτε να την κάνετε και με ένα κουτάλι ή μια κουτάλα. Μεγάλη προσοχή, τα χέρια πρέπει να είναι εξαιρετικά καλά πλυμμένα και καθαρά. Δεν θέλουμε το παραμικρό μικρόβιο να μολύνει το προζύμι μας. Το βλέπετε, παίρνει λίγη ώρα, αλλά σιγά σιγά θα αρχίσει να μετατρέπεται σε έναν αχύρευστο χυλό, όπου μέχρι που θα διαλυθεί εντελώς. Βλέπετε, το προζύμι έχει διαλυθεί. Οπότε θα προσθέσουμε περίπου στα 300 γραμμάρια αλεύρι. Αν σε μια ζύμη βάλεις αρκετό προζύμι, η ζύμη θα γίνει πολύ πιο γρήγορα, θα φουσκώσει. Αν βάλεις λιγότερο, θα χρειαστεί να περιμένεις περισσότερη ώρα. Αυτή είναι η μόνη διαφορά. Όπως βλέπετε, έχουμε μια συμπαγή ζύμη. Το προζυμάκι μας είναι έτοιμο. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα βγάλουμε μια ποσότητα, θα τη βάλουμε στο δοχείο, στο σκεύος που φυλάμε το προζύμι. Μπορείτε να βάλετε από κάτω λίγο λάδι για να μην κολλάει το προζύμι. Και το υπόλοιπο θα το αφήσω εδώ. Θα βάλω λοιπόν το προζύμι ξανά στη σακουλίτσα του. Βλέπετε, εδώ δεν θα την κλείσω όπως είναι, απλά το διπλώνω από κάτω. Θα σκεπάσω με μια διάφανη μεμβράνη εδώ, βλέπετε, και θα βάλω και τα δύο στο θάλαμο της κουζίνας, σβηστή κουζίνα, και θα τα αφήσω μέχρι αυτό εδώ να διπλασιαστεί σε όγκο. Όταν διπλασιαστεί λοιπόν σε όγκο, σημαίνει ότι είναι έτοιμο, οπότε αυτό εδώ θα το βάλω στο ψυγείο να το φυλάξω για επόμενη φορά και αυτό εδώ θα το χρησιμοποιήσω. Μετά από ένα ολόκληρο βράδυ λοιπόν, εδώ είναι το προζύμι που θα φυλάξουμε στο ψυγείο για την επόμενη φορά, και εδώ είναι το προζύμι που θα χρησιμοποιήσουμε για τη σημερινή μας Παρασκευή, το οποίο είναι 450 γραμμάρια, καθώς έχουμε αναπιάσει με 150 γραμμάρια νερό και 300 γραμμάρια αλεύρι. Θα ανοίξουμε λοιπόν τη διάφανη μεμβράνη και θα αδειάσουμε το προζύμι μας σε μια λεκανίτσα. Θα προσθέσουμε νερό, 400 γραμμάρια νερό, θερμοκρασία δωματίου, και ένα κουταλάκι αλάτι. Αν θέλετε να αρωματίσετε, ανακατεύουμε λοιπόν πάρα πολύ καλά
για να διαλύσουμε το προζύμι μέσα στο νερό. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, πατώντας hype και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις και τις απορίες σας, όπου ακόμα και ένα απλό emoji, μία φατσούλα, δίνει στον αλγόριθμο του YouTube την αίσθηση της αλληλεπίδρασης, οπότε ο αλγόριθμος βοηθάει και υποστηρίζει και προωθεί το βίντεο. Θα προσθέσουμε ελαιόλαδο περίπου στα 80 γραμμάρια. Και τέλος το αλεύρι μας. Θα χρειαστούμε 800 γραμμάρια αλεύρι, όπου μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι αλεύρι θέλετε, αλλά για το καλύτερο αποτέλεσμα εμείς θα χρησιμοποιήσουμε 600 γραμμάρια αλεύρι σταρένιο για ζυμωτό ψωμί και περίπου 200 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, το οποίο θα προσθέσουμε σταδιακά στο μείγμα μας. Σκοπός μας είναι να δημιουργήσουμε μια ζύμη λία, εύπλαστη, σίγουρα ομογενή, που δεν κολλάει στα χέρια. Προσθέτουμε λοιπόν σταδιακά και το αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 200 περίπου γραμμάρια. Και το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο . Το βλέπετε, λίο, εύπλαστο, ομογενές. Θα σκεπάσουμε λοιπόν με μια καθαρή πετσέτα και θα αφήσουμε στην άκρη για περίπου 2 ώρες. Τυπικά χρειάζεται γύρω στις 3 ώρες για να φουσκώσει. Εμείς όμως πρέπει να επέμβουμε περίπου στις 2 ώρες που η ζύμη θα έχει ωριμάσει, ώστε να κάνουμε κάποιες ενέργειες που θα δείτε στη συνέχεια και στις 3 ώρες το τελικό μας προϊόν να είναι έτοιμα για ψήσιμο. Θα τα πούμε λοιπόν σε περίπου 2 ώρες. Θα χρειαστούμε ένα μικρό κρεμμύδι, το οποίο θα κόψουμε . Όπως βλέπετε προσπαθώ να το κόψω λεπτό και αυτά εδώ θα τα ανοίξουμε. Το θέλουμε πάρα πολύ λεπτό. Βέβαια αν σας αρέσει μπορείτε και πιο χοντρό κομμένο. Το κρεμμύδι είναι έτοιμο, θα το τοποθετήσουμε μέσα σε ένα μπολ και θα συνεχίσουμε με λίγες πιπεριές, ό,τι πιπεριά έχετε στο σπίτι, πράσινη, πορτοκαλί, κίτρινη, φλωρίνης, ό,τι σας αρέσει και αν σας αρέσει. Είναι προαιρετικό υλικό. Κανονικά η παραδοσιακή λαδένια κιμόλου, αυτό που οι Ιταλοί λένε φοκάτσια, χρειάζεται μόνο το κρεμμύδι, το ελαιόλαδο και την ντομάτα. Εγώ κρατάω πάντα στην κατάψυξη πιπεριές όλων των χρωμάτων για να έχω για οποιοδήποτε φαγητό και οποιαδήποτε παρασκευή γενικά μπορεί να τις χρειαστώ. Έτοιμες και οι πιπεριές μας και αυτές λοιπόν θα πάνε στο μπολ. Το μπολ δεν φαίνεται στην κάμερα νομίζω, θα σας το δείξω σε λίγο. Και θα συνεχίσουμε με περίπου 250-300 γραμμάρια ντοματίνια. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είτε αυτά είτε τα λεγόμενα βελανίδια.
Θα τα κόψουμε λοιπόν και αυτά στη μέση. Έτοιμα και τα ντοματίνια μας. Θα τα αδειάσουμε λοιπόν και αυτά μέσα στο μπολ με τα υπόλοιπα λαχανικά μας. Και προαιρετικό υλικό είναι λίγο σκορδάκι, 1-2 σκελίδες, μην το παρακάνετε. Και το σκόρδο μέσα στο μπολάκι. Θα προσθέσουμε ένα κουταλάκι αλάτι, προαιρετικά λίγο πιπέρι, ρίγανη, περίπου 1-2 κουταλάκια και περίπου στα 100 γραμμάρια ελαιόλαδο. Και θα κάνουμε ένα καλό ανακάτεμα. Προαιρετικά μπορούμε να προσθέσουμε και λίγες απείρινες ελιές. Και θα κάνουμε ένα καλό ανακάτεμα. Θα πάρουμε ένα ταψί. Αυτό είναι των 30 εκατοστών. Θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο, περίπου στα 40-50 γραμμάρια. Εδώ έχουμε το ζυμαράκι μας, το οποίο έχει φουσκώσει όπως βλέπετε. Οπότε θα το αδειάσουμε μέσα στο ταψί μας και θα το πιέσουμε να ανοίξει. Αν δεν θέλετε να σας βγει πολύ χοντρή, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μεγαλύτερο ταψί. Εγώ μόλις το άλλαξα. Θα βάλω ταψί 36. Γιατί στο 30 είδα ότι θα μου έβγαινε πάρα πολύ χοντρή. Και αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να αδειάσουμε πάνω τα υλικά μας. Κατά το δυνατόν ομοιόμορφα. Φροντίζοντας να πάνε παντού και τα ντοματίνια να είναι γυρισμένα από την ανάποδη για να μην ξεραθούν εντελώς κατά τη διάρκεια του ψησίματος. Και βέβαια θα αδειάσουμε και όλο το λαδάκι με τη ρίγανη και το αλάτι και τους χυμούς από τα λαχανικά μας. Και όπως είπα και νωρίτερα, προσπαθούμε κατά το δυνατόν να διαμοιράσουμε τα υλικά μας. Αν δεν είναι περίοδος νηστείας, μπορούμε να προσθέσουμε και λίγο τυράκι. Εγώ χρησιμοποιώ γραβιέρα Νάξου. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όποιο άλλο σκληρό τυρί θέλετε. Γραβιέρα, κεφαλογραβιέρα, κεφαλοτήρι ή και τίποτα. Και η παραδοσιακή λαδένια κιμόλου ή αλλιώς φοκάτσια, όπως τη λένε οι Ιταλοί, είναι έτοιμη. Θα την αφήσουμε για 30 περίπου λεπτά λίγο να φουσκώσει ξανά και στη συνέχεια θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο, αντίσταση πάνω κάτω, στους 200 βαθμούς Κελσίου για περίπου μία ώρα. 50 λεπτά με μία ώρα, ανάλογα με το φούρνο.
Έχει περάσει περίπου 1 ώρα και η λαδένια μας έχει ήδη φουσκώσει. Οπότε είμαστε έτοιμοι για το φούρνο. Θα ψήσουμε λοιπόν σε προθερμασμένο φούρνο, αντίσταση πάνω κάτω, στους 200 βαθμούς Κελσίου για περίπου 50 λεπτά με 1 ώρα. Θα τα πούμε λοιπόν όταν η λαδένια μας είναι έτοιμη. Και η λαδένια μας είναι έτοιμη μόλις τη βγάλαμε από το φούρνο. Παραδοσιακή προζυμένια λαδένια κιμόλου λοιπόν. Αυτή ήταν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά.